Ο ευλογήσας τους πέντε άρτους εν τη ερήμου, και εξ αυτό πεντακής χιλίους άντας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, δοσίτω των ίνων και του έλαιον, και πλήθυνον αυτά εν τη Αγία και Ιερά Μονή ταύτη, της οίκης των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, της οίκης των εορταζόντων την Αγίαν εορτήν ταύτη, και εις τον κόσμο σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας, εις τους δούλους σου αγίασον. Λογισίο ευλογών αγιάζων ο πληθύνων ο τρέφων και διακυβερνών τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν συν τον άρχον σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιευτον και σαν και πείνασαν, ιδρέξιτουνες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. και πείνασαν